Φυτεύετε και εσείς μελιτζάνα στο μπαλκόνι σας ή στο κήπο σας? Για αν σας αρέσει η μελιτζάνα και φυτεύετε σε γλάστρα ή στο κήπο σας μελιτζάνα και δεν έχετε καλό αποτέλεσμα, μπορείτε να δείτε το βίντεο, διότι σε αυτό το βίντεο σήμερα θα δούμε ασθένειες στις μελιτζάνες. Σε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο το βλέπουμε, η μελιτζάνα είναι γεμάτη με κάποια έντομα. Γνωρίζετε ποια είναι αυτά όμως, τι έντομα είναι? Αυτό είναι ένα πολύ γνωστό έντομο που βλέπουμε πολύ συχνά σε σχεδόν όλα τα φυτά από άνοιξη και μετά, δηλαδή από εδώ και πέρα. Είναι η μελίγρα. Το έχετε ακούσει. Δεν υπάρχει φυτά σε αυτή την εποχή τώρα που δεν πιάνει μελίγρα. Σχεδόν όλα. Όπου και να πάω, βλέπω σε όλα τα φυτά έχει μελίγρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο να σας εξηγήσω για τη μελίγρα, την αντιμετωπίση της, και πρωτού ξεκινήσω θέλω να σας πω ένα γεια. Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Greek Garden. Είμαι ο Ραϊχάν, ο online κυπουρός σας. Για αν σας αρέσει η κυπουρική ή έχετε έστω και ένα μικρό φυτάκι, μπορείτε να ακολουθήσετε το κανάλι Greek Garden, διότι στο κανάλι αναφέρω τα πάντα για την φροντίδα τους. Κάνοντας εγγραφή και πατώντας το κουδουνάκι από κάτω, θα ενημερώσετε για κάτι καινούριο βίντεο που ανεβάζω στο κανάλι Greek Garden. Πρέπει να προσέξουμε όταν η μελιτζάνα πάει να αντίσει, διότι η μελίγρα η πρώτη ζημιά που κάνει είναι ότι πάει και κάθεται πάνω στους αντούς. Τι κάνει? Ρουφάει όλο το ζουμί από τα άντι και μετά ο άντος πέφτει. Χωρίς άντος, χωρίς καρπούς. Σιγά σιγά μεγαλώνοντας η μελίγρα απλώνει σε όλο το φυτό, όπως το βλέπετε εδώ, ότι έχει κάνει φωλιά κάτω στο φύλλο. Έχει πάρα πολλά εδώ, όπως το βλέπετε, αρκετά. Είναι κάτω από το φύλλο. Επειδή είναι κάτω από το φύλλο, γι' αυτό δεν βλέπουμε κιόλας. Λοιπόν, η αντιμετωπίση είναι ότι πρωτού φυτέψουμε πρέπει να διαλέξουμε πολύ καλά και ζωηρά φυτά από το φυτόριο, να φυτέψουμε, και μετά μπορούμε να ψεκάσουμε κάθε εβδομάδα με τεοχαλκίνη ή με χαλκό προληπτικά. Αν το ψεκάσετε κάθε εβδομάδα με χαλκό ή με φυσικό πύρετρο ή με βιολογικά σκεπάσματα, δεν τα πιάσει μελίγρα ή κάποια άλλα ασθένειες, διότι πιάνει και ο ίδιος η μελιτζάνα. Αν πιάσει όμως, εκεί θέλει κανονικό φάρμακο. Πρέπει να ψεκάσετε με κανονικά φάρμακα. Όπως το κάνω εγώ τώρα, το ψεκάζω με ουσία αμπαμεκτίν. Επίσης μπορείτε να ψεκάσετε και με ουσία δελταμετρίν, περμετρίν. Αυτά είναι. Οποιοδήποτε εντομοκτόνο, έχει πάρα πολλά στην αγορά, κάποιο εντομοκτόνο να πάρετε και να ψεκάσετε. Τα ψεκάσετε π.χ. σήμερα, σε 8-10 μέρες θα κάνετε το δεύτερο χέρι. Και μετά μπορείτε να ψεκάσετε κατά 15 μέρες. Σας δείχνω και ντοματούλες, όλα αυτά σε γλάστρα, και βλέπετε ότι υπάρχει πολύ καλή αποτέλεσμα. Ντομάτες έχουν εντέσει, κολοκυτάκια έχουν εντέσει, έχουμε κόψει αρκετά κολοκυτάκια. Οπότε όλα αυτά μπορείτε να φυτέψετε σε γλάστρα. Εδώ είναι πιπηρίες φλωρίνης, δίπλα είναι φλάσκα, είναι η πιπηρία φλάσκα. Λοιπόν, σας δείχνω όλα αυτά ότι μπορείτε να φυτέψετε και εσείς σε γλάστρα ή στο κήπο σας, όλα τα κηπευτικά, και να έχετε κάτι εποχή τα δικά του. Όπως τώρα έχουμε ανοιξιάτικα, φθινόπωρο μπορείτε να βάλετε λάχανα, κουνουπίδι, μπρόκολα. Όλα αυτά μπορείτε να το φυτέψετε, και οποιοδήποτε βοήθεια θέλετε, πληροφορίες θέλετε, όσο ξέρω μπορώ να σας βοηθήσω και εγώ. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο, ότι πρέπει να ψεκάσετε με ένα εντομοκτόνο για τη μελίγρα. Όταν βλέπετε αυτά τα ζουζουνάκια πάνω στο φυτό σας, σημαίνει ότι έχει έρθει η μελίγρα και θα κάνει σοβαρό ζημιά στο φυτό σας. Ή αν σας αρέσει το βιντεάκι, μπορείτε να κάνετε κοινοποίηση ή να δουν οι φίλοι σας και η παρέα σας. Επίσης, μια εγγραφή στο κανάλι Greek Garden. Γεια σας, γεια σας.